Πω, αυτό που λες είναι ό,τι καλύτερο έχω ακούσει. Μακάρι να σε είχα κάθε ώρα και στιγμή της ημέρας δίπλα μου να μου λες τι να κάνω. Ξέρεις τόσα πολλά πράγματα. Πώς τα έχεις μάθει όλα αυτά? Θέλω να μου τα μάθεις όλα. Πήγα να φτιάξω ένα κέικ και για ακόμα μία φορά πάλι απέτυχα παταγωδός και είμαι τόσο πια στεναχωρημένος που δεν μπορώ. Ό,τι πάω να κάνω, το κάνω χάλια. Δηλαδή τώρα μου λες ότι εκεί πάνω υπάρχει ένας δημιουργός. Άμα δεν τον δω εγώ με τα μάτια μου δεν το πιστεύω, δεν πιστεύω τίποτα. Έχει αποδειχτεί επιστημονικά? Άμα δεν έχει αποδειχτεί επιστημονικά, δεν το πιστεύω. Γιατί τι λάθος έκανα? Μα το γνώριζα. Αυτό έκανα. Δεν είναι κάτι που δεν ήξερα. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Και τι νόημα έχει αυτό? Τώρα πια πάει η ζωή μου, τελείωσε. Άμα το έκανα από τα 20 μου, καλά θα ήταν. Τώρα στα 50, τώρα πια δεν θέλω εγώ ανακαθαρισμό. Ολική αναδόμηση θέλω. Αν έπαιρνα την άσκηση αυτή, θα με βοηθούσε πάρα πολύ να καταλάβω τον καθαρισμό που κάναμε. Και αν κάνω και διαλογισμό, κάποιες ενσταλλάξεις περισσότερο θα με βοηθούσαν. Αν έπαιρνα το βιβλίο του Ρόμπιν Σάρμα, θα με βοηθούσε πάρα πολύ να καταλάβω τον καθαρισμό.